με πρώτον τον διακεκριμένο προσκεκλημένο μας, επισκέπτη και ο κεντρικό ομιλητή μας, ο οποίος έχει σίγουρα πολύ μεγάλη εμπειρία πάνω σε αυτό το θέμα, αφού ο κύριος Σαντζάι Μπιχάν είναι πρόεδρος αυτού του τομέα παγκοσμίως. Και με μεγάλο ενδιαφέρον, αν και εγώ δυστυχώς πρέπει να πω από τώρα, έχω μια πάρα πολύ δύσκολη μέρα σήμερα και δεν μπορώ να παρακολουθήσω το σύνολο των εργασιών, μάλλον δεν μπορώ να παρακολουθήσω ελάχιστα πράγματα. Θέλω όμως να εκφράσω τη χαρά μου, διότι ως δημοσιογράφος έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτά τα θέματα, με τα θέματα της πληροφόρησης, με τη δυνατότητα που έχει ο κόσμος να έχει πρόσβαση σε όλες τις πληροφορίες και τις κυβερνητικές, με διατάξεις, νόμους και εξελίξεις πάνω σε αυτό το τομέα σε όλο τον κόσμο. Κάποτε είχαν ρωτήσει έναν βασιλιά εάν σου στερούσαν τον πλούτο σου, το στρατό σου, το βασίλειό σου, του συμβούλου σου και σου έλεγαν ότι παρόλα αυτά πρέπει να παραμείνεις στην εξουσία. Θα έβρισκες κάτι για να το πετύχεις? Και εκείνος είχε απαντήσει τις πληροφορίες. Επειδή εμείς σε αυτό το χώρο υπηρετούμε την ενημέρωση και την πληροφορία, θεωρούμε ότι είναι αναγκαία η ανοιχτή ενημέρωση, θεωρούμε ότι ο κόσμος πρέπει να έχει πρόσβαση στις πληροφορίες και έχουμε λόγο γι' αυτό, δηλαδή πιστεύουμε ότι οι άνθρωποι κάνουν καλύτερη τη ζωή τους όταν έχουν πρόσβαση στις πληροφορίες. Οι κυβερνητικές πληροφορίες έχουν πάρα πολύ μεγάλη αξία, αποκρυπτογραφείς πάρα πολλά μέσα από αυτές. Βρισκόμαστε δυστυχώς σε μια περίοδο που η πληροφορία έχει και αυτή ευτελιστεί. Μπορεί στο διαδίκτυο να κάνει το γύρο μια δήθεν πληροφορία σε εισαγωγικά και αυτό να είναι αποσπασματικό, να κάνει με σειραφή, να είναι κακόβουλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό πλέον η επίσημη ενημέρωση την οποία έχουμε να είναι πραγματική. Να μην αποτελεί παραπληροφόρηση. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Η επίσημη ενημέρωση μας ενδιαφέρει πλέον στον κόσμο περισσότερο από την άλλη. Η ανεπίσημη διαχέεται με τρόπο που δεν μας ευχαριστεί. Γίνεται αυτό και στην πατρίδα μας. Έτσι κι αλλιώς υπάρχουν μέθοδοι προπαγάνδας που χρησιμοποιούνται και που πολλές φορές είναι πολύ πιο σκληρές από την επίσημη κυβερνητική προπαγάνδα. Υπάρχει έλεγχος πληροφοριών στην εποχή της υπερπληροφόρησης. Είναι τόσες πολλές πληροφορίες, είναι η μέθοδος πλημμυρίδας που τελικά ο κόσμος δεν είναι σε θέση να ξεχωρίσει ποια είναι η πραγματική, η αληθινή, αυτή που θα τον ωφελήσει και η άχρηστη. Ακολουθούνται ακόμη και σήμερα οι τακτικές αυτές της προπαγάνδας, της ενημέρωσης με το σταγονόμετρο, της πλημμυρίδας, του εντυπωσιασμού, των κραυγών εντυπωσιασμού, που θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αυτό το οποίο κάνετε σήμερα και παρά το γεγονός ότι δεν μπορώ να το παρακολουθήσω, θα ζητήσω από τους συνεργάτες μου, θα ζητήσω τις ομιλίες, αλλά επειδή πιστεύω ότι και πάλι δεν θα μπορώ, θέλω να είμαι ειλικρινής, έχω μάθει αυτό, να τις διαβάσω όλες, θα ρίξω μια ματιά, γιατί εμείς οι δημοσιογράφοι διαβάζουμε κάθετα, θα κρατήσω τα κύρια σημεία και θα τα χρησιμοποιήσω και εγώ, διότι έχω ένα καλό αρχείο από το οποίο δεν λείπει κανείς. Παρά το γεγονός ότι αυτοί που παραπληροφορούν νομίζουν ότι αυτοί έχουν αρχείο, η αλήθεια είναι ότι δεν είναι έτσι. Αυτοί που κάνουν τη σωστή πληροφόρηση έχουν το καλύτερο αρχείο. Σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ και σας ευχαριστώ και για την ευκαιρία που μου δώσατε όλοι σας. Καλωσορίζω τον προσκεκλημένο μας βεβαίως πάνω απ' όλα και σας ευχαριστώ και για την ευκαιρία που δώσατε όλους, σε μένα όλοι σας, να κάνω, ας πούμε, αυτή την παρθενική, να πούμε, ομιλία ως υπουργός. Έχω κάνει άπειρες ομιλίες, έχω πάρει μέρος σε άπειρα συνέδρια, αλλά πραγματικά αυτή ήταν μια πρώτη φορά που θα τη θυμάμαι. Να είστε καλά.